την ειρήνη στην ψυχή. Όλοι απόψε ύμνους ψέλνουν, Θεία γέννηση προσμένουν. Πνεύμα χαράς Θεού παιδί, η αγάπη θα έρθει στη γη. Κάντε όλοι μια ευχή, μια ουράνια προσευχή. Για σένα, αγάπη μου. Καλά Χριστούγεννα. Ω, Τζίμι γλυκέ μου. Είναι εκείνο που μου άρεσε, έτσι δεν είναι? Εκείνο με τις κορδέλες. Κορδέλα πάντως έχει. Ω, τι γλυκό. Σ' αρέσει, αγάπη μου? Πάρα πολύ. Τι όμορφη. Μια πραγματική λέδη. Έλα, Λέδη, από εδώ. Καλό κορίτσι. Ένα όμορφο κρεβατάκι για σένα. Μα, Τζίμι γλυκιά μου, σίγουρα θα είναι αρκετά ζεστά. Φυσικά, αγάπη μου. Θα είναι μια χαρούλα. Παραλίγο να ξεχάσω κάτι. Ορίστε.